Είμαι ο Δημήτριος Υψηλάντης, στρατιωτικός και αγωνιστής της Επανάστασης του 1821. Γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη και ήμουν γιος του Κωνσταντίνου Υψηλάντη, δραγουμάνου του τουρκικού στόλου και γόνου εύπορης και ισχυρής φαναριώτικης οικογένειας. Αδελφός μου ήταν ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, ο αρχηγός της φιλικής εταιρείας. Με έστειλαν στη Γαλλία για να σπουδάσω σε στρατιωτικές σχολές και στη συνέχεια κατατάχθηκα στην αυτοκρατορική φρουρά του Τσάρου στην Πετρούπολη, φτάνοντας έως το βαθμό του λοχαγού. Το 1818 μοιήθηκα στη φιλική εταιρεία. Με την έναρξη της Επανάστασης ανέλαβα να αντιπροσωπεύσω τον αδελφό μου, Αλέξανδρο Υψηλάντη, ως πληρεξούσιος του Γενικού Επιτρόπου Αρχής στην Πελοπόννησο. Στις 20 Ιουνίου του 1821 ανέλαβα την αρχιστρατηγία των επαναστατών και προσπάθησα να οργανώσω τακτικό στρατό. Η προσπάθειά μου όμως να περιορίσω την ισχύ των Κοντζαμπάσιδων είχε σαν αποτέλεσμα την εκδίωξη μου. Ο λαός όμως απέτησε την αποκατάσταση μου και ύστερα από προσπάθειες του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη